μας. Του χρόνου βρε. Ξέρεις ποια θα στείλουμε στη Eurovision? Την άλλη την Άννα. Την Καλούτα. Κυρίες και κύριοι, ξεπεράσαμε με την τρομακτική αγωνία που μας προκάλεσε η τόσο απρόβλεπτη πραγματικά ψηφοφορία για το ποιο τραγούδι τελικά θα μας εκπροσωπήσει στη Eurovision. Δεν ξεπεράσαμε όμως το θέμα της γλώσσας. Έτσι λοιπόν, εμείς εδώ στο Αμάν μπήκαμε στη διαδικασία, γράψαμε και ηχογραφήσαμε το Everything με ελληνικό στίχο, με ένα στίχο πιο κοντά στην πραγματικότητα του σημερινού Έλληνα. Σας το παρουσιάζουμε λοιπόν και εμείς τουλάχιστον προτείνουμε να σταλθεί αυτή η εκτέλεση στο διαγωνισμό της Eurovision. Η ακρίβεια μας πνίγει. Δεν μας φτάνουν τα λεφτά. Μας δουλεύουνε όλοι αυτοί σαν χαζούς και κρατάνε για αυτούς τους μισθούς. Όμως το λέει ο λαός πως όσο κι αν χτυπάς και να μας πολεμάς, όσο κι αν βαράς και να μας τυραννάς κόστα κόστα, θυμήσου αυτό. δουλεύει ο λαός, ταχώνει ο λαός, πεινάει ο λαός για να σε εσύ χονδρός. Γουστάρετε εσείς, τα πάζετε εσείς, μα να το θυμηθείς, ψηφίζουμε εμείς. βλέπω γύρω μου ράντζα, Βασιλεύει κλειψιά Και ρωτώ, είναι κράτος αυτό? με τόση αρπαχτή, τόση διαπλοκή, τόση παρακμή, δεν έχει προκοπή. Με τόση αδιαφορία, τόση αλαζονία, τέτοια εξουσία, με πιάνει αλλεργία. μα ο λαός θα μιλήσει, ο λαός θα ψηφίσει, ο λαός είναι πάντα πιο πάνω από όλους εσάς, ναι εσάς, ναι εσάς, ναι εσάς. Τους πολιτικούς, από τους ισχυρούς, από τους υπουργούς και τους πρωθυπουργούς. Δουλεύει ο λαός, ταπώνει ο λαός, πεινάει ο λαός για να σε εσύ χοντρός. Για να είσαι εσύ χοντρό, χοντρό, χοντρούλι.